και σαν στις επιθυμίες μου, ο λόγος δεν έγινε ποτέ. Δεν σε προέβλεψαν ποτέ τα όνειρά μου. Οι προαισθήσεις μου δεν σε συνάντησαν. Ούτε και η φαντασία μου. Κι όμως... δεν εξακρύβω τη στιγμή, σε εξακριβώνω μέσα. Ένα έτοιμο κιόλας αίσθημα. Καλησπέρα σας. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα το Διοικητικό Συμβούλιο της ΤΕΙΚΣ Γραμμάτων και Τεχνών για την υπέροχη βραδιά την οποία θα μας προσφέρει σήμερα. Όλοι και τους συντελεστές όλους, όπως είναι το παράδειγμα του ΟΔΙΦ της ΕΕ Φλόρη μας, το παράδειγμα του Αμιντέου, το θεατρικό εργαστήριο, την ομάδα των ενηλίκων της χοροδίας του παραδείγματος του ΟΔΙΟΥ της Φλόρινας. Εκεί όλους όσους συνδράμουν για την υπέροχη αυτή βραδιά. Μια βραδιά αφιερωμένη στην Παγκόσμια Ημέρα Ποίησης. Γνωρίζουμε όλοι διαχρονικά η λογοτεχνία και γενικότερα και ειδικότερα μάλλον η ποίηση πάντα μας ταξίδευε, πάντα ανέσυρε συγκεκριμένη εμπειρία, συγκεκριμένη γνώση από γεγονότα αγάπης, θάρρους, ελευθερίας, ανδρείας. Συγκέντρωνε γνώσεις, εμπειρίες από το παρελθόν, τα προσάρμοζε, τα βόλιαζε στις ανάγκες του παρόντος και έδινε μια κατεύθυνση στην κοινωνία, ώστε πάντα ο άνθρωπος στο μέλλον να βρίσκεται στην αγαθή και ανθρώπινη πλευρά της ιστορίας. Με αυτές τις σκέψεις, να ευχαριστήσω ακόμη μια φορά όλους που συνέδραμαν για τη σημερινή εκδήλωση και ας ταξιδέψουμε κι εμείς μαζί με τους ποιητές μας στα όνειρά μας. Να είστε καλά. Ενδιάμεσα κενά και παύσεις γεμίζουν τη ζωή μας όσο στεκόμαστε στο ένα πόδι και σηκώνουμε το άλλο. Πώς αλλιώς να συνεχίσουμε? Οι σιωπές σημαίνουν πολλά. Μνήμες αιωρούμενες, σαν σύννεφα να ζητούν το γαλάζιο, να δώσουν σχήμα στον ουρανό. Όνομα ουσιαστικών. Πολύ ουσιαστικών. Ενικού αριθμού, γένους, ούτε θηλυκού, ούτε αρσίου. Γένους ανυπεράσπιστου. Πληθυντικός αριθμός. Οι ανυπεράσπιστοι έρωτες. Ο φόβος. Όνομα ουσιαστικών. Στην αρχή ενικός αριθμός και μετά πληθυντικός. Οι φόβοι. Οι φόβοι για όλα από εδώ και πέρα. Η μνήμη. Κύριο όνομα των θλίψεων. Ενικού αριθμού. Μόνο με ενικού αριθμού. Και άκλητο. Η μνήμη. Η μνήμη. Η μνήμη. Η νύχτα. Όνομα ουσιαστικών. Γένους θηλυκού. Ενικός αριθμός. Πληθυντικός αριθμός. Οι νύχτες. Οι νύχτες από εδώ και πέρα. Μάτια μου πετούνε σπίθες γιατί ονειρεύονται. Όχι πια πάνω στις ράγες, απλά σε ένα πανί. Πύρινη λέξη, χιλιοϊπωμένη. Δεν μετράει ελευθερία χωρίς δίκαιο. Με ένα πουλί ζωγραφισμένο να κρατά στο ράφος του ελιάς κλαδί. Και ένα παιδί χαζεύει το φεγγάρι παίζοντας μπάλα στις σαλάνες της σιωπής. Ευχαριστώ.